Ο κίνδυνος περιφερειακής σύραξης επικρέμαται σαν δαμόκλειο σπάθη πάνω από την Μέση Ανατολή, με την Ιφίλιο να παρακολουθεί με κομμένη την ανάσα. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν απειλεί ευθέως το Ισραήλ με αντίπεινα για τα χτυπήματα στην Γάζα, τα οποία χαρακτηρίζει εγκλήματα πολέμου. Οι δηλώσεις του έγιναν από τον Λίβανο και μετά από συνάντηση με τον επικεφαλής της Χεζμπολάχ. Ο Υπουργός Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών συναντήθηκε το πρωί με τον πρόεδρο της Παλαιστίνης Μαχμούντ Αμπάς στο Αμμάν της Ιορδανίας. Το επόμενο διήμερο θα συνεχίσει την περιοδία του σε Κατάρ, Σαουδική Αραβία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και Αίγυπτο σε μια προσπάθεια να συγκρατηθεί η ένταση. Στο Ισραήλ βρίσκεται σήμερα ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας αλλά και οι πρόεδροι της Κομισιόν και του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, όπως και οι Υπουργοί Εξωτερικών Καναδά, Ιταλίας και Γερμανίας. Μετά τις Ηνωμένες Πολιτείες και η Βρετανία στέλνει στρατιωτικές δυνάμεις στην Ανατολική Μεσόγειο, στέλνοντας μήνυμα στήριξης στο Ισραήλ. Βρετανικά μέσα κάνουν λόγο για δύο πλοία του βασιλικού ναυτικού και αεροσκάφη περιπολίας και επιτήρησης. Η εξέλιξη συνδέεται και με την χθεσινή παρουσία του Υπουργού Επικρατείας αρμοδίου για τις ένοπλες δυνάμεις του Ηνωμένου Βασιλείου στις βρετανικές βάσεις ακροτηρίου. The really important thing about this place is that it is always ready 365 days a year for us to position stuff into in order to do whatever needs to be done, whether that is something that's happening in the Black Sea or whether it's something that's happening in Sudan or whether it's something that's happening in Israel. Η αμερικανική παρουσία στην Ανατολική Μεσόγειο, που αναμένεται να ενισχυθεί τις επόμενες ημέρες με την κάθοδο και δεύτερου αεροπλανοφόρου, ενοχλεί σφόδρα τον Τούρκο πρόεδρο, που επιτέθηκε εκ νέου κατά της Ουάσιγκτον. Ya Amerika nire, Akdeniz, İsrail, Filistin nire, ne işin var senin orada? Κατά την έναρξη της χερσαίας επίθεσης του Ισραήλ στη λωρίδα της Γάζας, που είναι θέμα χρόνου, θα διαφανούν οι προθέσεις όλων των μεγάλων παραγόντων της περιοχής και κατά πόσο θα οδηγηθούμε στο απευκταίο σενάριο μιας γενικευμένης σύραξης.